Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά εδώ τα υπέροχα τσουρέκια, τα οποία είναι γεμάτα ίνες. Θα σας δώσω την μικρή δόση, δηλαδή μόλις με 800 γραμμάρια αλεύρι, γιατί κάποιοι από εσάς ενδεχομένως να θέλετε να το δοκιμάσετε. Και στην περιγραφή του βίντεο θα έχω σημειώσει και την μεγάλη δόση για περίπου 2 κιλά αλεύρι. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Να ξεκινήσουμε πρώτα με μια προετοιμασία. Θα χρειαστούμε 2 γραμμάρια μαστίχα σε κόκκους. Είναι 4 με 5 κόκκι, τους οποίους θα βάλουμε σε ένα γουδί ή στο blender και με μία κουταλιά ζάχαρη από την συνολική ζάχαρη της συνταγής θα τρίψουμε πολύ καλά τη μαστίχα να γίνει σκόνη. Ήδη μοσχομύρισε τσουρέκι και μόνο από τη μαστίχα. Τώρα θα κάνετε ακριβώς την ίδια διαδικασία με 8 γραμμάρια μαχλέπι ένα φακελάκι, ή μπορείτε να το αγοράσετε και έτοιμο τριμμένο. Και θα χρειαστούμε και 3 γραμμάρια κακουλέ, νεροκάρδαμο δηλαδή, το οποίο επίσης θα τρίψετε με τον ίδιο τρόπο ή θα το αγοράσετε έτοιμο τριμμένο σε φακελάκι. Πάντως η μαστίχα τριμμένη δεν πωλείται, οπότε αυτό δεν θα το αποφύγετε. Θα πάρουμε το ξύσμα από ένα μεγάλο πορτοκάλι. Εγώ θα κάνω τη διαδικασία απευθείας μέσα στο δοχείο, μέσα στην λεκάνη που θα ζυμώσω τα τσουρέκια μου. Έτοιμο το ξύσμα μας. Θα πάρουμε και το χυμό από το πορτοκάλι, από το οποίο πήραμε το ξύσμα. Υπενθυμίζω, ένα μεγάλο πορτοκάλι. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Θα σας δώσω τη μικρή δόση για να τη δοκιμάσετε, να δείτε πόσο επιτυχημένη είναι, και είμαι σίγουρος ότι μετά θα φτιάξετε και την μεγάλη. Την μεγάλη δόση θα την έχω γραμμένη κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα κυβάκι μαγιάς 25 γραμμάρια, 80 γραμμάρια γάλα φρέσκο, 80 γραμμάρια νερό χλιαρό, 1-2 κουταλιές από τη ζάχαρη της συνταγής. Θα ανακατέψουμε να διαλυθεί η μαγιά. Και θα προσθέσουμε περίπου στα 150 με 200 γραμμάρια από το συνολικό αλεύρι της συνταγής. Το συνολικό αλεύρι που θα χρειαστούμε είναι 750 γραμμάρια. Εμείς λοιπόν τώρα θα προσθέσουμε περίπου 200 γραμμάρια, εις τρόπον ώστε να δημιουργήσουμε έναν μάλλον παχύρευστο χυλό στα όρια μιας σφιχτής κολόδους ζύμης. Τη διαδικασία αυτή μπορείτε να την κάνετε με ένα κουτάλι, με μια κουτάλα ή και με τα χέρια. Πρόσθεσα λίγο αλευράκι ακόμα. Το αλεύρι το έχω ζυγίσει, είναι 750 γραμμάρια. Από αυτό το αλεύρι θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν ένα μέρος σε αυτό το στάδιο της παρασκευής μας. Λοιπόν, αυτό εδώ δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Θα σκεπάσουμε με μια διάφανη μεμβράνη ή με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα αφήσουμε σε ζεστό μέρος
για μισή ώρα με 40 λεπτά να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Μετά λοιπόν από μισή ώρα με 45 λεπτά η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Οπότε ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Ένα καψάκι βανιλίνη, μία πρέζα αλάτι, τριμμένο μαχλέπι 8 γραμμάρια, 3 γραμμάρια τριμμένο κακουλέ, την τριμμένη μαστίχα, θυμίζω είναι 2 γραμμάρια μαστίχα, δηλαδή 4-5 κόκκι, που τους τρίψαμε με λίγη από την συνολική ζάχαρη της συνταγής. Εδώ είχαμε ζυγίσει αρχικά 220 γραμμάρια ζάχαρης. Είναι η συνολική ποσότητα ζάχαρης που θα χρειαστούμε για τη συνταγή μας. Από εδώ πήραμε ένα μέρος για να φτιάξουμε το προζύμι της μαγιάς και ένα μέρος για να τρίψουμε την μαστίχα. Εδώ λοιπόν είναι το υπόλοιπο από τα 220 γραμμάρια ζάχαρης. Το προσθέτουμε. Ο χυμός από ένα μεγάλο πορτοκάλι, 2 μεγάλα αυγά. Τα μόνα υλικά που δεν έχουμε ακόμα προσθέσει στη συνταγή μας είναι το βούτυρο και το αλεύρι. Θα καθαρίσω λίγο εδώ το κουτάλι και με πεντακάθαρα χέρια θα ανακατέψουμε να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και μία απλή φατσούλα, ένα emoji, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε το αλεύρι μας. Αρχικά είχαμε ζυγίσει 750 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Από αυτό ένα μέρος το χρησιμοποιήσαμε για να φτιάξουμε το προζύμι της μαγιάς. Οπότε τώρα θα προσθέσουμε το υπόλοιπο αλεύρι. Και θα ζυμώσουμε μέχρι να ενσωματωθεί και να έχουμε μία μάλλον σφιχτή και αρκετά κολώδη ζύμη. Για να μην σας καθυστερώ θα ζυμώσω, θα προσθέσω και το υπόλοιπο αλεύρι και θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Μετά λοιπόν από περίπου 20 λεπτά ζυμώματος έχουμε αυτή εδώ τη ζύμη. Να σας πω ότι χρειάστηκε να προσθέσω 50 γραμμάρια επιπλέον αλεύρι. Δηλαδή το συνολικό αλεύρι της συνταγής είναι 800 γραμμάρια, γιατί τα αυγά που χρησιμοποίησα ήταν λίγο πιο μεγάλα. Λοιπόν, έχουμε αυτή εδώ την κολώδη σχετικά ζύμη, βαριά ζύμη, και εδώ έχουμε 90 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε το βούτυρο σε μικρές ποσότητες με πεντακάθαρα χέρια και θα το ενσωματώσουμε σταδιακά μέσα στη ζύμη μας. Καλό είναι αυτή η διαδικασία να διαρκέσει για τουλάχιστον 20 λεπτά, καθώς σε αυτό το στάδιο αναπτύσσεται η γλουτένη. Δηλαδή από εδώ, από αυτό το στάδιο και από το ζύμωμα εξαρτάται το αν τα τσουρέκια μας θα κάνουν ίνες. Λοιπόν, βλέπετε πως το κάνω. Σταδιακά προσθέτω λίγο βούτυρο, ζυμώνω, διπλώνοντας, βλέπετε, με αναδιπλώσεις το κάνω. Και
Θα συνεχίσω ακριβώς κατά τον ίδιο τρόπο, ζυμώνοντας για περίπου 20 λεπτά μέχρι να ενσωματωθεί όλο το βούτυρο. Ξέχασα να σας πω ότι εννοείται πως αν έχετε κουζινομηχανή ή αρτοπαρασκευαστή, όλη αυτή τη διαδικασία μπορείτε να την κάνετε στον κάδο του μηχανήματος και να μην έχετε καθόλου να ζυμώσετε. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο και όταν έχει απορροφηθεί όλο το βούτυρο. Και μετά από περίπου μισή ώρα ζυμώματος έχουμε αυτή εδώ την εικόνα, μία ζύμη ελαστική, λία, εύπλαστη, που δεν κολλάει στα χέρια. Θα βάλουμε τη ζύμη μέσα στο μπολάκι, θα σκεπάσουμε με διάφανη μεμβράνη και θα αφήσουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί και να τριπλασιαστεί σε όγκο για ένα ολόκληρο βράδυ. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να σας πω το εξής. Η ζύμη, όπως είδατε, έχει μόλις 25 γραμμάρια μαγιά. Αυτό είναι και το σωστό για να οριμάσει η ζύμη μας σιγά σιγά. Τη μαγιά δεν την έχουμε μόνο για το φούσκωμα, την έχουμε και για τη γεύση. Για να μας δώσει λοιπόν αυτή την ωραία γεύση θα πρέπει να την αφήσουμε να οριμάσει για αρκετό χρόνο. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε στα τσουρέκια χρησιμοποιούμε πάντα φρέσκια μαγιά και όχι ξηρή μαγιά. Θέλουμε και το άρωμα της μαγιάς. Έχουμε λοιπόν μόλις 25 γραμμάρια, που σημαίνει ότι η ζύμη αυτή θα αργήσει να φουσκώσει αυτή την περίοδο που ακόμα ο καιρός δεν είναι ιδιαίτερα ζεστός. Άρα λοιπόν σας συμβουλεύω να φτιάξετε αυτή τη ζύμη αργά το απόγευμα ή το βράδυ και να την αφήσετε ολόκληρο το βράδυ να φουσκώσει και να τριπλασιαστεί σε όγκο. Μην φοβάστε ότι θα ξυνήσει, δεν θα ξυνήσει. Επίσης την επομένη ημέρα δεν χρειάζεται να σηκωθείτε χαράματα για να πλάσετε τα τσουρέκια. Μπορείτε να το κάνετε ακόμα και το μεσημέρι ή νωρίς το απόγευμα. Δηλαδή και 18 ώρες να την αφήσετε δεν έχει κανένα πρόβλημα εκτός ψυγείου. Θα αφήσουμε λοιπόν τη ζύμη μας για ένα ολόκληρο βράδυ και αύριο θα δούμε το αποτέλεσμα, θα δούμε την εικόνα που θα έχει και στη συνέχεια θα πλάσουμε τα τσουρέκια μας. Βρισκόμαστε στην επόμενη μέρα, έχουν περάσει 16 περίπου ώρες και η ζύμη μας πλέον έχει αυτή εδώ την εικόνα, όπως βλέπετε έχει φουσκώσει. Γι' αυτό σας είπα ότι μην το φοβάστε, αφήστε το όλο το βράδυ. Τώρα θα χρειαστούμε 1-2 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο, για να ξεφουσκώσουμε το ζυμάρι μας. Θα βάλουμε το ζυμάρι πάνω σε μια καθαρή επιφάνεια και θα κάνουμε μερικές αναδιπλώσεις. Η μονή δόση είναι για 2 οικογενειακά τσουρέκια. Εγώ θα κόψω εδώ ένα κομμάτι για να σας δείξω πως γίνονται και τα ατομικά. Οπότε έχουμε αυτή εδώ τη ζύμη, την οποία θα χωρίσουμε στα 2. Και πάμε να πλάσουμε τα τσουρέκια μας. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι πλέξης. Εγώ θα σας δείξω τους πιο απλούς. Καταρχήν, για τα ατομικά θα ανοίξουμε ένα φιδιλάκι αυτό εδώ και τι θα κάνουμε τώρα, προσέξτε, πιάνω αυτό,
το περνάω από κάτω, το δένω κόμπο, βλέπετε. Και αυτό θα το βάλω από πάνω και θα το κλείσω από κάτω. Αυτό γίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο σχήμα όταν φουσκώσει. Μην το βλέπετε έτσι, θα πρέπει να φουσκώσει για να το δείτε. Και πάμε λοιπόν τώρα με τα υπόλοιπα. Το πιο απλό που μπορείτε να κάνετε είναι οι πλεξούδες. Πώς γίνονται αυτές? Θα ανοίξουμε τα φιδιλάκια μας. Προσέξτε, ανοίγω λίγο, το αφήνω στην άκρη και θα πιάσω αυτό. Τώρα το αφήνω, θα ξαναπιάσω αυτό. Βλέπετε, και έτσι ανοίγει πολύ πιο εύκολα. Εγώ γενικά δεν είμαι πάρα πολύ καλός στην εικόνα, στο πλάσιμο, στο food styling κτλ. Πάντως η συνταγή είναι φανταστική και ως υφή και ως σύσταση και ως γεύση. Θα πρέπει να τα δοκιμάσετε. Όπου βέβαια εσείς μπορείτε να τα πλάσετε και πολύ καλύτερα από αυτό που θα δείτε. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε κοτσίδες με ένα φιτιλάκι, με δύο, μπορούμε να κάνουμε τριπλή, μπορούμε με τέσσερα φιτιλάκια. Εγώ τώρα θα σας δείξω το πιο απλό. Λοιπόν, εδώ έχουμε ανοίξει το φιτιλάκι και θα φτιάξουμε την κοτσίδα μας, την απλή. Αυτή εδώ. Το παλιό, το κλασικό, νομίζω ότι είναι πάντα και το πιο όμορφο. Και εδώ θα κόψω και θα φτιάξω 3 φιτιλάκια ή για την ακρίβεια ένα πολύ μεγάλο και ένα μικρότερο. Δηλαδή, το ένα θα είναι διπλάσιο του άλλου. Δεν χρειάζεται να κάνετε 3. Για να σας δείξω και την τριπλή κοτσίδα. Το βλέπετε? Οπότε, έχουμε εδώ το μεγάλο, εδώ το μικρό και εδώ αυτό το ενώνω από κάτω, το σηκώνω, πλέκω, κατεβάζω, πλέκω, σηκώνω, πλέκω, κατεβάζω, κλείνω, και έτοιμη και η τριπλή κοτσίδα μας. Εδώ έχουμε ένα αυγό το οποίο έχουμε αναμίξει με πολύ λίγο νερό. Αντί για νερό μπορείτε να βάλετε και γάλα. Και με αυτό το διάλειμμα θα περάσουμε την επιφάνεια στα τσουρέκια μας για να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Το διάλειμμα αυγού καλό είναι να είναι πάρα πολύ αραιό. Προαιρετικό βήμα, μπορούμε να βάλουμε λίγο φιλέ αμυγδάλου πάνω από τα τσουρέκια μας. Αν δεν σας αρέσει μπορείτε να το παραλείψετε. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αφήσουμε τα τσουρέκια να φουσκώσουν για 2 με 3 ώρες ανάλογα με τις συνθήκες θερμοκρασίας που επικρατούν στον περιβάλλοντα χώρο. Η διαδικασία αυτή μπορεί να πάρει από μισή ώρα μέχρι και 3 ώρες. Εμείς θα τα τοποθετήσουμε μέσα στο φούρνο με αναμένο μόνο το λαμπάκι. Όταν λοιπόν τα τσουρέκια φουσκώσουν θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 160 με 170 βαθμούς Κελσίου για περίπου 40 με 45 λεπτά. Κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω. Αν δείτε ότι παίρνουν γρήγορα χρώμα στην επιφάνεια, θα καλύψετε με ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο.
Τα τσουρέκια μας, όπως βλέπετε, έχουν φουσκώσει πάρα πολύ μετά από περίπου 2,5 ώρες. Οπότε θα ψήσουμε, όπως είπαμε, σε προθερμασμένο φούρνο, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, στους 160 με 170 βαθμούς Κελσίου για 40 με 45 λεπτά. Αν δείτε ότι παίρνουν γρήγορα χρώμα, θα σκεπάσετε με ένα αλουμινόχαρτο. Θα τα πούμε λοιπόν όταν τα τσουρέκια μας είναι έτοιμα. Και τα τσουρέκια μας είναι έτοιμα. Σε ό,τι αφορά στις ίνες, νομίζω δεν χρειάζεται να πω κάτι, το βλέπετε. Το βλέπετε ότι το τσουρέκι είναι γεμάτο ίνες. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, καλή Ανάσταση ζωής. Να είστε όλοι καλά.